Βυθού ανεκάλυψε πυθμένα και δια ξύρας οικείους έλκει εν αυτό κατακαλύψας αντιπάλους ο κρατέος εν πόλεμης Κύριος ότι δε δόξαστε. Ισχύν οδίδους της βασιλεύσιν ημών Κύριος και κέρας Χριστόν αυτού υψών παρθένου αποδείκτεται μολύδε προς το βάπτισμα διό πιστή βοησόμεν ουκ στην Αγίος ως ο Θεός ημών και ουκ στην δίκαιος πλην σου Κύριε. Ακήκω, Κύριε, φωνή σου ονείπας, φωνή βόντος εν ερήμο, ότε ευρώντισας πολλών επί υδάτων τόσο μαρτυρούμενος Υιόν όλος γεγόνος του παρόντος πνεύματος δε βοήσε σοι Χριστός Θεού σοφία και δύναμις. Ιησούς ο ζωής αρχήγος λύσε το κατάκριμα οίκη Αδάμ του πρωτοπλάστου καθαρσίων δε ως Θεός μη δεωμένος το πεσόντι καθαίρεται εν το Ιορδάνη ενώ την έχθραν κτήνας υπερέχουσαν πάντανουν ειρήνην χαρίζεται. Η φωνή του λόγου, ο λίχνος του φωτός, ο εωσφόρος, ο του ηλίου πρόδρομος εν τη ερήμο, μετανοείται πάση βοά της λαής και προκαθαίρεστε ιδούγαρ παρέστη Χριστός εκθόρας των κόσμων λυτρούμενος. Νέους ευσεβείς καμίνου πυρός προσομιλήσαντας διασυρίζον πνεύμα δρόσου αυλαβής διεφύλαξε και Θείου αγγέλου συγκατάβασιν όθεν εν φλόγη δροσιζόμενη ευχαρίστως ανέμελπον υπερήμνητε ο των πατέρων Κύριος και Θεός
και προσκυνούμε τον Κύριον μυστήριον παραδόξων η Βαβυλώνος έδειξε καμίνος πηγάς αδρόσων ότι ρήθρης έμελε αηλών πυρ εις δέχεστε ο Ιορδάνης και στέργην σαρκή βαπτιζόμενον τον κτίστην ον ευλογούσιν λαήν και υπερυψούσιν εις πάντας τους μεγάλην ψυχήν μου την τιμιωτέραν και ενδοξωτέρα των ανοστρατευμάτων απορρίπασα γλώσσα εφημίν προς αξίαν ηλικιαδένους και υπερκόσμιος γυμνήσε Θεοτόκε, όμως αγαθή υπάρχουσα την πίστην δέχου και γάρ των ποθών είδας των εν Θεόν